Γεια σας και πάλι, Γιώργος Εμμανουηλίδης εδώ. Παραλάβαμε το δεύτερο πακέτο της C-Vitamins, την ευχαριστούμε πολύ που μας το έστειλε και για αυτή τη συνεργασία. Να δούμε τι ωραίο μας έστειλε και πάλι. Όπως βλέπετε, ήρθε απευθείας από Αμερική. Εδώ είναι το περιεχόμενο της αποστολής, κάποια προϊόντα της Optimum Nutrition, εξαιρετική εταιρεία με πολύ ποιοτικά προϊόντα. Θα κάνουμε το unboxing και μια μικρή περιγραφή των προϊόντων, δεν θα μπούμε σε ανάλυση. Σε λίγες μέρες θα δοκιμάσουμε τα προϊόντα φυσικά, να δούμε πώς θα ανταποκριθούν στις προσωπικές μας ανάγκες. Και μετά από 15-20 μέρες περίπου θα κάνουμε ένα δεύτερο βίντεο να σας πω για την προσωπική μου εμπειρία, πώς αισθάνθηκα το προϊόν, πώς προσάρμοσα στην καθημερινότητά μου τα προϊόντα τα οποία μας έχει στείλει. Οπότε ας ανοίξουμε το πακέτο της C-Vitamins, να δούμε τα προϊόντα, να τα πιάσουμε στα χέρια μας. Πάντοτε είναι μια ωραία στιγμή όταν ανοίγεις ένα κουτί για να δεις το περιεχόμενό του. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Δύο προϊόντα της Optimum Nutrition και ένα πολύ ωραίο δωράκι, ένα blender. Θα τα ανοίξουμε πρώτα αυτό, να δούμε τι ακριβώς είναι. Πάρα πολύ ωραίο, πολύ σημαντικό. BPA free, δεν ξέρω αν το πιάνει η κάμερα. BPA free, πολύ σημαντικό να προσέχετε όλα τα πλαστικά δοχεία τα οποία χρησιμοποιείτε για οποιοδήποτε σκοπό, εφόσον είναι για τρόφιμα ή για ποτά, να είναι BPA free. Έτσι πάρα πολύ ωραίο και με αυτό το γκατζετάκι για να έχουμε πολύ καλύτερη ανάδευση. Την ευχαριστούμε την E-Vitamins. Λοιπόν, αμινοξέα που το μας έστειλε, πάρα πολύ ωραία. Δύο πολύ ωραία προϊόντα. Το πρώτο είναι το αμινοξέα σε καψούλες 22-22. Πάρα πολύ ωραία συσκευασία, 150 κάψουλες. Έχει και άλλες συσκευασίες, μεγαλύτερες και πιο οικονομικές συσκευασίες. Συγκεκριμένα εδώ μας προτείνει η Optimum Nutrition να παίρνουμε 2 κάψουλες την ημέρα. Για κάποιον ο οποίος αθλείται σίγουρα είναι πολύ λίγο, εμείς θα το προσαρμόσουμε στην καθημερινότητά μας. Μέσα το προϊόν έχει φυσικά όλα τα βασικά αμινοξέα και όλα τα υπόλοιπα αμινοξέα. Δοσολογίες και όλα αυτά θα τα δούμε στο επόμενο βίντεο. Θα προσαρμόσουμε το προϊόν αυτό στην καθημερινότητά μας, στο διαιτολόγιό μας. Πάρα πολύ ωραία. Στο επόμενο βίντεο θα έχουμε περισσότερες λεπτομέρειες για το συγκεκριμένο προϊόν. Πολύ γνωστό προϊόν, BCAA, δεν χρειάζεται να πω τίποτα για αυτό το προϊόν. Αμινοξέα branch chain amino acid, διακλαδιζόμενης μορφής αμινοξέα, τα οποία είναι τα πιο σημαντικά, ειδικά για αυτούς οι οποίοι γυμνάζονται και θέλουν να έχουν πολύ καλή ποιότητα στην προπόνησή τους, να έχουν πολύ καλύτερη μυϊκή ανάπτυξη και σίγουρα λιγότερο καταβολισμό. Και γι' αυτό το προϊόν θα πούμε περισσότερα στο επόμενο βίντεο. Αυτό το οποίο θα ήθελα να δω πάρα πολύ ωραία είναι σε δοσολογία 2-1-1, δηλαδή 2 μέρη λευκίνη, η οποία είναι και το πιο σημαντικό αμινοξύ για τον μυϊκό αναβολισμό, για την προετοιμοσύνθεση, και από εκεί πέρα 1,25, ένα μέρος δηλαδή ισολευκίνη και ένα μέρος βαλίνη. Στο σύνολο μας προτείνει με μια κουταλιά, όπως λέει, να παίρνουμε 5 γραμμάρια αναδοσολογία. Θα δούμε και αυτό πώς θα το προσαρμόσουμε πριν την προπόνηση, μετά την προπόνηση. Όλα αυτά οπότε σε λίγες μέρες που θα έχουμε
τεκμηριωμένη άποψη για τα προϊόντα της Optimum Nutrition. Η Optimum Nutrition έτσι κι αλλιώς είναι πάρα πολύ γνωστή εταιρεία και πολύ ποιοτική όσον αφορά τα προϊόντα της. Πάρα πολλά χρόνια αρκετά από τα προϊόντα της βγαίνουν τα νούμερο 1 το καθένα στην κατηγορία της. Οπότε, σύντομο unboxing. Ευχαριστούμε πολύ την eVitamins για την αποστολή της αυτή. Σε λίγες μέρες στο επόμενο βίντεο. Να είστε καλά και να γυμνάζεστε.